Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Παρέα με το Βαγγέλη. Σήμερα θα δοκιμάσουμε μπιφτέκι, αλλά πριν το με σαλάτα, ξέχασα να το πω. Ναι, βασικά, ναι, αλλά πριν δοκιμάσουμε, κάντε ένα like, ναι, και ένα subscribe. Ναι, πολλοί μου γράψατε ότι θέλετε και κάποια σαλάτα. Ναι, δεκτό. Εμένα η αγαπημένη μου σαλάτα είναι με σως κρουτών και μαρούλι. Και είναι φανταστική αυτή η σως. Δεν είναι sponsor, να το πω αυτό, γιατί θα μου γράφει ότι είναι χορηγούμενο. Βάζουμε στο μπιφτέκι, εδώ, σε κάθε μπουκιά, αυτή η σως θα σας αρέσει πάρα πολύ. Το μπιφτέκι είναι αρκετά μαλακό, σε αντίθεση με άλλα μπιφτέκια που έχω δοκιμάσει. Πάμε να δούμε και τη σαλάτα. Την ανακατεύουμε. Και δοκιμάζουμε. Είναι πολύ ωραίο, ειδικά γιατί αυτή η σως έχει... Βασικά το μαρούλι είναι φρέσκο. Βασικό αυτό. Αυτή η σως έχει σκόρδο που του προσδίδει ένα τσακ. Παράξενο αυτό που είπα αυτή τη στιγμή και το ξέρω. Αλλά είναι ένα πολύ καλό γευστικό αποτέλεσμα. Αυτά από μένα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.